Ήταν Δευτέρα μεσημέρι και ήταν 22 Μαρτίου, πρώτη μέρα της Άνοιξης. Ήμουνα σε ένα συνέδριο από το πρωί, εκπροσωπώντας τον οργανισμό που εργαζόμουν στις τηλεπικοινωνίες, όπου είχα μια πολύ σημαντική καριέρα, σαν υπεύθυνη για τις νέες τεχνολογίες και εφαρμογές που πέρα από το τεχνολογικό κομμάτι είχαν και ένα μεγάλο κοινωνικό αντίκτυπο. Ήμουν ομιλήτρια στο συνέδριο για τα θέματα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του οργανισμού και μετά την ομιλία μου σταματήσαμε για το διάλειμμα για φαγητό. Άνοιξα το κινητό μου και ενώ συνομιλούσα με άλλους συνεδρούς, χτύπησε το κινητό μου. Ήταν ο σύζυγός μου που ανήσυχος μου είπε ότι έπρεπε να γυρίσω στο σπίτι γιατί είχε συμβεί κάτι και το παιδί μας είχε ένα ατύχημα και έπρεπε να σπεύσουμε να πάμε στην Πάτρα. Να πω ότι είχα μια ευτυχισμένη οικογένεια. Μεγαλώσαμε 2 παιδιά με πολύ αγάπη, με φροντίδα, επενδύοντας αυτά με αγάπη, με καλές σπουδές. Ήμουν μια ευτυχισμένη μητέρα, με επιτυχία στον επαγγελματικό τομέα και μεγάλη δραστηριότητα. Ταράχτηκα, έφυγα αμέσως, μπήκα στο αυτοκίνητό μου για να γυρίσω γρήγορα στο σπίτι και εκεί είδα το σύζυγό μου που με περίμενε ανήσυχος. Ηρέμησα φτάνοντας στο σπίτι και πήρα λίγα πράγματα μαζί μου, ξεκινώντας για να πάμε προς την Πάτρα. Ο μεγάλος μας γιος ο Πάνος τέλειωνε τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας και ξέρω ότι εκείνη την ημέρα έφυγε για να πάει στο πανεπιστήμιό του. Ήταν μετά από μια αποστολή στο εξωτερικό και είχε επιστρέψει ευχαριστημένος και όπως συνήθως γυρνούσε στο πανεπιστήμιο για τα μαθήματά του και για να μοιραστεί με τους φίλους και τους καθηγητές του τις επιτυχίες και τις εμπειρίες του από την καριέρα του σαν δημοσιογράφος του αυτοκινήτου, που ήταν μάλιστα και διαπιστευμένος, ο μικρότερος διαπιστευμένος στην Ευρώπη. Στον δρόμο, ενώ ο σύζυγός μου οδηγούσε, εγώ έκανα τηλεφωνήματα σε γιατρούς κυρίως. Είχα πολλές επαφές με τον ιατρικό χώρο, γιατί σαν υπεύθυνη για την ανάπτυξη προγραμμάτων τηλεϊατρικής στη χώρα, είχα έναν ευρύ κύκλο γνωριμιών και μεγάλη δραστηριότητα και ήξερα επίσης ότι πολλές φορές σε επίγοντα περιστατικά ακόμη η επέμβαση και η βοήθεια σε αυτούς που είναι παθόντες δεν είναι άμεση. Γι' αυτό ανησυχώντας έκανα αυτές τις επικοινωνίες μέχρι που φτάσαμε στο νοσοκομείο στο Αίγυο. Εκεί ήταν που έζησα την πιο τραγική στιγμή της ζωής μου, μπορώ να πω. Φτάσαμε στο νοσοκομείο, είδα μια νοσοκόμα και έναν τραυματιοφορέα να περπατάει πέρα δόθε. Η νοσοκόμα μας ρώτησε αν θέλουμε κάτι. Ρώτησα πώς είναι ο Πάνος, τι συνέβη. Ο τραυματιοφορέας μου είπε το παιδί σας δεν έφταιγε. Ρώτησα τι ακριβώς έγινε. Η νοσοκόμα εξαφανίστηκε για λίγο και εμφανίστηκε μετά από μερικά λεπτά, κρατώντας μια μαύρη σακούλα απορριμμάτων, κλεισμένη με ένα φαρδί λευκοπλάστ που έγραφε το όνομα του Πάνου. Μου είπε να σας δώσω τα ρούχα του παιδιού σας. Ένιωσα μια ανατριχύλα να με διαπερνάει και φαντάστηκα ότι κάτι τραγικό είχε συμβεί. Τη ρώτησα ο Πάνος που είναι. Μου είπε πως έχει διακομεταμεστεί στο νοσοκομείο της Πάτρας. Ψέλισσα. Δεν ζει. Και
και κούνησε καταφατικά το κεφάλι της. Ήταν μια στιγμή που δεν έχω λόγια να την περιγράψω. Βγήκαμε με τον σύζυγό μου, σταθήκαμε στην είσοδο του νοσοκομείου. Νόμιζα πως ήμουν μετέωρη πραγματικά. Η γη είχε χαθεί κάτω από τα πόδια μας. Ήμασταν και οι δυο μας σε απόγνωση, ένα τρομερό σοκ, κρατώντας μια μαύρη σακούλα σκουπιδιών. Βγήκαμε από το νοσοκομείο, σταθήκαμε στην είσοδο. Το έδαφος να έχει φύγει κάτω από τα πόδια μας. Νόμιζα πως ήμουνα στην κυριολεξία μετέωρη και να κρατάμε αυτή τη μαύρη σακούλα σκουπιδιών με συναισθήματα που δεν μπορώ να περιγράψω, μόνοι, αβοήθητοι, χωρίς κανείς να μας ρωτήσει πού έχουμε να πάμε, τι πρέπει να κάνουμε. Ήταν μια στιγμή τραγική, τρομακτική, μια στιγμή που την ξανάζησα πολλές φορές τις νύχτες που ακολούθησαν, με ρίγη. Δεν μπορώ να πω τίποτα περισσότερο και είναι κάτι που πραγματικά δεν θα ήθελε να το νιώσει κανένας γονιός. Έτσι έμαθα ότι το παιδί μου δεν ζούσε. Περάσαμε από το αστυνομικό τμήμα, όπου και εκεί δυστυχώς ο υπεύθυνος έλειπε. Πήγαμε στο νοσοκομείο της Πάτρας, εκεί ήταν φίλοι του Πάνου, καθηγητές του, συνάδελφοί μου, οι οποίοι ήξεραν, είχαν μάθει πριν από εμάς τι ακριβώς είχε συμβεί. Ο άντρας μου βρήκε το κουράγιο να προτείνει στη νοσοκόμα αν μπορούσαμε να δώσουμε τα όργανα του παιδιού. Απορώ πως βρήκε αυτό το κουράγιο και σκέφτηκα κι εγώ πως ήταν μια ιδέα να μπορώ ίσως να ξαναδώ τα μάτια του παιδιού μου σε κάποιον άνθρωπο που θα κέρδιζε το φως του, τη ζωή. Είχε περάσει αρκετή ώρα όμως και δεν μπορούσε να υλοποιηθεί αυτή η δωρεά των οργάνων. Παρ' όλα αυτά η νοσοκόμα προσπάθησε για τους κερατοειδείς. Είδα τον Πάνο. Είναι πολύ δύσκολο να μιλήσω για αυτά και νομίζω ότι δεν έχει και νόημα. Όταν μπήκαμε στο θάλαμο εκείνο. Είναι στιγμές που δεν μπορείς να συνειδητοποιήσεις αν είναι εφιάλτης, αν είναι όνειρο, αν είναι πραγματικότητα. Είχε όμως συμβεί. Είχε συμβεί αυτό που δεν πρέπει να συμβαίνει σε κανέναν. Λέω άνθρωπο ή και οποιονδήποτε, γιατί είναι τραγικό να χάνονται άνθρωποι έτσι ευνίδια και άδικα. Οι συνέπειες σε επίπεδο υγείας, σε ψυχολογικό επίπεδο και από κάθε πλευρά ήταν πραγματικά δραματικές. Και είναι συνέπειες που δεν μπορεί να τις φανταστεί κάποιος αν δεν τις έχει βιώσει. Αλλά το θέμα είναι να μην φτάνουμε να τις βιώσουμε, γιατί μετά από αυτό προσπαθούσα να καταλάβω τι ακριβώς έχει συμβεί, γιατί συνέβη, τι θα μπορούσε να έχει γίνει και να μην συμβεί. Και άρχισα να βλέπω σε λεπτομέρειες το έργο του Πάνου, του γιού μας, στο χώρο, στα θέματα που έγραφε για την ασφάλεια στους δρόμους, στα άρθρα του, στα περιοδικά, στο Auto Motor and Sport. Και επίσης άρχισα να παρακολουθώ κάποιες ημερίδες, κυρίως στο Τεχνικό Επιμελητήριο και στο Υπουργείο Υγείας, όπου αναφέρανε τα θέματα για τους δρόμους, για τα τροχαία συμβάντα, για τα τροχαία δυστυχήματα. Και άρχισα να έχω διάφορες σκέψεις και να κάνω και επισημάνσεις, ερωτήσεις και στον ίδιο τον Υπουργό Υγείας που συνάντησα, ειδικά όταν συζητιόντουσαν τα θέματα με τα τροχαία συμβάντα, και τους είπα ότι αφού δεν κάνουν τίποτα για την πρόληψη, δεν κάνουν
ακόμη και για το θέμα της παρέμβασης, όταν έχει συμβεί ένα τροχαίο. Όπως εμείς θέλαμε να δώσουμε το όργανο του παιδιού και δεν μπορούσε να γίνει. Ή όπως υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι υποφέρουν μετά το τροχαίο, αλλά δεν μπορούν να βοηθηθούν όπως θα έπρεπε. Να έχουν την κατάλληλη υποστήριξη. Αυτό που τώρα πια γνωρίζοντας και ασχολούμενοι με το αντικείμενο λέμε για το post-crash care. Παράλληλα ξεκίνησε και η προσπάθεια μετά από μια επιστολή που ήρθε από το Πανεπιστήμιο του Πάνου να γίνει κάτι για τον άδικο θάνατο του Πάνου, ο οποίος συγκλώνησε το τμήμα, το πανεπιστήμιο και όλη την πανεπιστημιακή κοινότητα, γιατί ήταν ένας φοιτητής εξαίρετου ήθους με πολλές δραστηριότητες, πολλά ενδιαφέροντα, και κάτι πρέπει να γίνει για αυτό το δρόμο που αποτελούσε την εθνική καρβανιόλα της χώρας τότε, το δρόμο Κορίνθου Πατρών, όπου πολλοί άνθρωποι είχαν χαθεί και όπου πολλοί οδηγοί συνέχιζαν να συμπεριφέρονται επιθετικά, όπως και αυτός που προκάλεσε το θάνατο του παιδιού μου. Μέσα από τη συνεργασία μας που ξεκίνησε με το Πανεπιστήμιο του Πάνου, που αποτέλεσε και ιδρυτικό μέλος για το θέμα της πρόληψης των ταχαίων δυστυχημάτων, άρχισα να συνεργάζομαι με φορείς και κυρίως με την τροχαίο. Και άρχισα να παρακολουθώ τα δυστυχήματα που γινόντουσαν. Αυτό που θυμάμαι χαρακτηριστικά ήταν κάθε φορά που χτυπούσε το 3 χρονών. Ειδικά αν ήταν Σάββατο ή Κυριακή ξημερώματα, γιατί ο αδερφός του Πάνου, 5 χρόνια μικρότερος, ήταν στα 17 του χρόνια, έβγαινε που και που με τους φίλους του Σαββατοκύριακα, και θυμάμαι ότι όταν άκουγα το τηλέφωνο μου να χτυπάει Κυριακή πρωί ή Σάββατο πρωί, το πρώτο που έκανα ήταν να περάσω από το δωμάτιο και να κοιτάξω το δωμάτιό του. Γιατί έβλεπα το τι γινόταν στη χώρα με τα τροχαία, με τους νέους ανθρώπους, και πραγματικά ήταν κάτι που ήταν ένας καθημερινός εφιάλτης. Να πω ότι εκείνη την περίοδο ήταν σχεδόν 2.000 νεκροί κάθε χρόνο στην άσφαλτο. Στη χώρα που γέννησε τον πολιτισμό, αλλά που τόσο απολύτιστη συμπεριφορά βλέπουμε ακόμα και τώρα στους δρόμους. Πέρασε ο καιρός, το Ινστιτούτο μεγάλωσε, η φωνή του έγινε πολύ δυνατή, κάναμε παρεμβάσεις μέσα από επισημάνσεις και προτάσεις σε διάφορες επιτροπές στη Βουλή, από την Επιτροπή Οδικής Ασφάλειας, την Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων, την Επιτροπή Δημογραφικού και σε άλλους φορείς, εκστρατείες ενημέρωσης, δημιουργήσαμε προγράμματα για τα παιδιά, καμπάνιες κοντά στους γονείς, σχολές γονέων και κυρίως προγράμματα για τα παιδιά και για τους νέους. Εκστρατείες μέσα από το ραδιόφωνο, από τη τηλεόραση, με κοινωνικά μηνύματα. Ένα έργο που αγκαλιάστηκε από την κοινωνία και αργότερα και από την πολιτεία, γιατί έχει πραγματικά μια πολύ μεγάλη σημασία, και βέβαια πολύ σύντομα είδε και διεθνή αναγνώριση, γιατί οι ιδέες μας ήταν καινοτόμες, πρωτοποριακές, αλλά στοχευμένες, και είχαμε πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Με λίγα λόγια, αυτή είναι η δική μου ιστορία. Μια ιστορία που ξεκίνησε από τον άδικο χαμό του παιδιού μου, από το τραγικό που συνέβη στην οικογένειά μου, γιατί κανείς δεν μένει αλόβητος από αυτό. Ο μικρότερος αδερφός του Πάνου, που κουβαλάει όλο αυτό το φορτίο, που σε στιγματίζει στη ζωή σου, το αυτοάνωσο που απέκτησα εγώ, οι επιπτώσεις στην υγεία του συζύγου μου, αλλά παρόλα αυτά χάσαμε το κουράγιο μας στην προσπάθεια να σώσουμε ζωές, να μην νιώσουν άλλοι άνθρωποι αυτό που εμείς βιώσαμε και που βιώνουμε, γιατί δυστυχώς το να χάσεις τον αγαπημένο σου άνθρωπο έτσι άδικα, ξαφνικά και τόσο τραγικά, είναι κάτι που δεν θα πρέπει να συμβαίνει, και αυτή είναι η προσπάθειά μας, να σώσουμε ζωές, γιατί η ζωή αξίζει και αυτή πρέπει να προστατεύουμε.